Καλησπέρα, αγαπητοί φοιτητές και αγαπητές φοιτήτριες. Καλησπέρα, συνάδελφοι από το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης, καθώς επίσης και συνάδελφοι καθηγητές από τα τμήματα. Αυτή είναι η ενημέρωση για την πρακτική άσκηση ΕΣΠΑ 2025-2026, όπου θα προσπαθήσουμε να σας παρουσιάσουμε το πρόγραμμα εν συντομία και να λύσουμε ό,τι απορίες μπορεί να έχετε για το πώς θα ξεκινήσετε με τις αιτήσεις σας για την περίοδο υλοποίησης την οποία εγκαινιάζουμε κατά κάποιο τρόπο σήμερα. Στην ενημέρωση αυτή, εκτός από μένα, είμαι η Δόμνα Μιχαήλ και είμαι καθηγήτρια στο Τμήμα Επικοινωνίας και Ψηφιακών Μέσων στην Καστοριά και η επιστημονικά υπεύθυνη του υποέργου της πρακτικής άσκησης φοιτητών του Πανεπιστημίου μας. Θα συμμετέχουν και ο Αντώνης ο Χαντισάβας, ο οποίος είναι ο ψήφιος διδάκτορας του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών Υπολογιστών και εξωτερικός συνεργάτης του προγράμματος, ο οποίος θα σας μιλήσει για τα πληροφοριακά συστήματα και πώς θα μπείτε στο πληροφοριακό σύστημα για να κάνετε την αίτησή σας. Θα σας μιλήσει επίσης ο συνεργάτης μας, ο Κωνσταντίνος ο Γιαννάκης, για τον Άτλα. Ο Άτλας είναι ένα άλλο πληροφοριακό σύστημα, στο οποίο μέσα εκεί θα βρείτε όλους τους φορείς υποδοχής οι οποίοι έχουν ανοίξει θέση και προσφέρουν θέσεις πρακτικής άσκησης, αλλά και θα σας πει 2-3 λόγια για τη ροή της λειτουργίας της πρακτικής άσκησης. Και επίσης ο συνάδελφος επίκουρος καθηγητής από το Τμήμα Επικοινωνίας και Ψηφιακών Μέσων, ο οποίος είναι επιστημονικά υπεύθυνος για το τμήμα του, θα μιλήσει από την πολυετή εμπειρία του για διάφορα ζητήματα τα οποία προκύπτουν με τους φοιτητές κατά τη διάρκεια της πρακτικής, είτε σε σχέση με εμάς, με το Ίδρυμα, είτε σε σχέση με τους φορείς υποδοχής. Λοιπόν, η πρακτική άσκηση, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, είναι ένα σημαντικό κομμάτι της εκπαιδευτικής διαδικασίας και αφορά την δυνατότητα που σας δίνεται για ένα μικρό χρονικό διάστημα να ασκηθείτε σε ένα φορέα υποδοχής κάτω από την προστασία μας, δηλαδή την προστασία του Ιδρύματος και με την καθοδήγηση του επόπτη, της επόπτριας μέλους ΔΕΠ του τμήματος, του επιστημονικά υπεύθυνου ΔΕΠ του τμήματος, αλλά και του επόπτη που θα σας αναλάβει στο φορέα υποδοχής. Επομένως, είναι η είσοδό σας στην αγορά εργασίας, αλλά σε ένα πλαίσιο προστατευμένο. Λοιπόν, βασικός στόχος είναι η επίτευξη μιας αμφίδρομης ανάδρασης μεταξύ σπουδών και πιθανότατα ενδυνάμει χώρων εργασίας που μπορεί στο μέλλον να μπείτε. Ποιοι είναι οι βασικοί κρίκοι της πρακτικής άσκησης? Στην αλυσίδα της πρακτικής άσκησης, η βασική κρίκη είναι η εξής. Είναι ο ασκούμενος ή η ασκούμενη, είναι ο φορέας υποδοχής με τον επόπτη, την επόπτριά του και φυσικά το τμήμα προέλευσης, το τμήμα σας δηλαδή, και φυσικά ο τμηματικά υπεύθυνος καθηγητής για το τμήμα σας. Αυτή είναι η βασική κρίκη. Τα ωφέλη της πρακτικής άσκησης είναι, όπως λέμε, win-win, κερδίζουν και οι δύο πλευρές, δηλαδή και οι ασκούμενοι και οι φορείς υποδοχής. Πώς γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται γιατί, πρώτον, σε εσάς δίνεται μια ευκαιρία για μια πρώτη εμπειρία προϋπηρεσίας σχετική με τις σπουδές σας και το επάγγελμα που επιθυμείτε να ακολουθήσετε στο μέλλον. Μπορείτε εύκολα και, όπως είπα και πριν, σε προστατευμένο περιβάλλον να μπείτε σε ένα χώρο εργασίας, να μεταβείτε δηλαδή από το χώρο σπουδών σας σε ένα χώρο εργασίας και να πάρετε μια πρώτη γεύση του τι γίνεται εκεί έξω. Να εξοικειωθείτε λοιπόν με ένα εργασιακό περιβάλλον, έστω και για αυτό το διάστημα, 2-6 μήνες, ανάλογα με την πρακτική άσκηση, διάρκεια της πρακτικής άσκησης στο τμήμα σας, και έτσι να αποκτήσετε και την εμπειρία και την επαγγελματική συνείδηση που χρειάζεται, να εφαρμόσετε κάποιες γνώσεις που λάβατε στην πράξη, να αναπτύξετε ατομικές δεξιότητες, να ενδυναμώσετε τις ήδη δεξιότητες που έχετε κατακτήσει, να συνυπάρξετε με άλλους συνεργάτες από άλλους επιστημονικούς κλάδους στον ίδιο χώρο εργασίας και έτσι σιγά σιγά να αρχίσετε να βάζετε τα θεμέλια της επαγγελματικής σας αποκατάστασης. Απ' την άλλη μεριά, οι φορείς υποδοχής επωφελούνται
της δικής σας εργασίας. Εσείς κομίζετε το καινούριο. Αυτό που φέρνετε στο χώρο εργασίας είναι αυτό που μάθατε, επικαιροποιημένες γνώσεις που έχετε πάρει στο πανεπιστήμιο. Έτσι και αυτοί έχουν την ευκαιρία να αξιοποιήσουν και να αναζητήσουν ανάμεσά σας μελλοντικούς συνεργάτες και συνεργάτριες. Με την πρακτική άσκηση, πολλοί φορείς μειώνουν το κόστος που απαιτείται για την πρόσληψη συνεργατών, δημιουργώντας έτσι ένα είδος δεξαμενής από ψήφιους συνεργάτες και συνεργάτες, αλλά απ' την άλλη παίρνουν και ικανοποίηση ότι βοηθούν κάποιους νέους ανθρώπους να ενταχθούν σε έναν εργασιακό περιβάλλον. Τώρα, οι σχολές και τα τμήματα ωφελούνται, καθώς αυτή η αμφίδρομη μετάδοση πληροφοριών μεταξύ σχολών, τμήματων, παραγωγικών φορέων βοηθάει στο να διαμορφώνεται μια ενίσχυση των προγραμμάτων σπουδών, να υπάρχει μια ανατοδότηση των προγραμμάτων σπουδών των σχολών και των τμήματων, λαμβάνοντας υπόψη τις τάσεις και τις ανάγκες της αγοράς. Εμείς ζητάμε μέσα από τα ερωτηματολόγια να μας δίνετε feedback για την εμπειρία σας. Έτσι. Και επίσης, τις απολογιστικές εκδηλώσεις που κάνουμε μετά από την λήξη ενός κύκλου, επιλέγουμε κάποιες εργασίες, κάποιες μάλλον πρακτικές ασκήσεις και έρχεστε και μας τις παρουσιάζετε μαζί με τις εμπειρίες σας σε ατομικό επίπεδο, αλλά και μαζί και με ένα επιστημονικό κομμάτι και το τι καινούριο είδατε, πώς εφαρμόσατε τις δικές σας γνώσεις σε έναν εργασιακό χώρο. Λοιπόν, στο ίδρυμά μας, αλλά και σε κάθε ίδρυμα, υπάρχει ένα οργανωτικό σχήμα, το οποίο θα το τρέξω γρήγορα, γιατί δεν θέλω να απασχολήσω με τα διαδικαστικά τη σημερινή συνάντηση. Θέλω πιο πολύ να κρατήσουμε χρόνο για σας μετά, για συζήτηση. Είναι η μονάδα υποστήριξη φοιτητών, στην οποία ανήκει το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης. Είναι η γραμματείας των τμήματων, ο ΕΛΚΕ, ο οποίος κάνει όλες τις διοικητικές, διαχειριστικές διαδικασίες που αφορούν στη χρηματοδότηση του προγράμματος. Συστηματικά υπεύθυνος ο αντιπρίτανής μας, ο κύριος Αριανίδης, εγώ συστηματικά υπεύθυνη του υποέργου, που συντονίζουν τη διαδικασία της πρακτικής άσκησης στο Ίδρυμα. Οι επόπτες και οι επόπτρες των τμήματων, οι φορείς υποδοχής, δημόσιοι και ιδιωτικοί, και τέλος οι επόπτες και οι επόπτρες από τους ίδιους τους φορείς υποδοχής. Πρόγραμμα πρακτική άσκηση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση είναι πρόγραμμα ΕΣΠΑ, συγχρηματοδοτούμενο, επομένως χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Κοινοτικό Ταμείο μέσω του προγράμματος Ανθρώπινο Δυναμικό και Κοινωνική Συνοχή. Και είναι το ΕΣΠΑ 2021-2027. Τώρα, τι καλύπτει η πρακτική άσκηση? Η χρηματοδότηση για την πρακτική άσκηση, η αποζημίωση των ασκούμενων, την ασφάλεια των ασκούμενων, τα λειτουργικά έξοδα που αφορούν την υλοποίηση και την υποστήριξη της πρακτικής άσκησης από το Ίδρυμα, αμοιβές εργαζομένων στα γραφεία πρακτικής, κάποια συμβολική αποζημίωση που υπάρχει για τους τμηματικά υπευθύνους, έξοδα μετακινήσεων, εξοπλισμό, αναλώσιμα κτλ. Τώρα, σε όλες τις πόλεις του Ιδρύματός μας υπάρχει και ένα γραφείο πρακτικής άσκησης. Λοιπόν, το Ίδρυμά μας είναι πολυεδρικό, έχει 5 έδρες. Επομένως, σε κάθε πόλη, και μάλιστα σε κάποιες πόλεις υπάρχουν και 2 έδρες, έχουμε τους εξωτερικούς μας συνεργάτες που υποστηρίζουν το φυσικό αντικείμενο του έργου, δηλαδή εσάς τους φοιτητές και την υλοποίηση πρακτικής. Στην Κοζάνη, στην πρώτη έδρα της Κοζάνης, στα Κύλα, είναι ο Κωνσταντίνος ο Γιαννάκης, ο παλιός συνεργάτης πρακτικής άσκησης. Στην Φλόρινα είναι η Νικολέτα η Τζαβέλα. Στην Στοριά και την Πτολεμαΐδα είναι η Έφη Τοτονίδου. Στην ΖΕΠ νούμερο 2, στη ΖΕΠ επάνω, στην Κοζάνη δηλαδή, στη ΖΕΠ είναι ο Αντώνιος Καντισάβας, υποστηρίζει και τα Γρεβενά, που είναι ένα μόνο τμήμα και λίγες θέσεις. Και η Γεωπονία ξεχωριστά υποστηρίζεται στη Φλόρινα, υποστηρίζεται από το Φώτο Στεφανή. Επίσης υπάρχει τεχνικός προγραμματιστής, ο κύριος Παναγιώτης Καραγιάννης, μία συνεργάτηδα υπεύθυνη για τη στατιστική επεξεργασία των ερωτηματολογίων, των φοιτητών και των φορέων υποδοχής, η κυρία Γεωργία Ζουνατζίδου. Τους 2 αυτούς συνεργάτες θα τους γνωρίσετε, φαντάζομαι, πιο καλά στην απολογιστική που θα γίνει το Νοέμβριο. Όσοι θέλετε να έρθετε, θα γίνει διαζώσεις στη ΖΕΠ. Όσοι μπορέσετε,
θα προσπαθήσουμε να τη μεταδώσουμε και διαδικτυακά. Όσοι μπορέσετε, μας επισκέπτεστε. Όσοι δεν μπορέσετε, θα το δείτε διαδικτυακά. Το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας επιδιώκει να επεκτείνει την πρακτική άσκηση στο πλαίσιο των προγραμμάτων σπουδών του, όσο μπορεί περισσότερο, και στο πλαίσιο των δυνατοτήτων της χρηματοδότησης του ΕΣΠΑ. Λοιπόν, καλύπτουμε θεσμικά τις πολλαπλές δυνατότητες που έχουν οι φοιτητές και οι φοιτήτρες να εργαστούν σε διαφορετικούς εργασιακούς χώρους. Προσπαθούμε να αναπτύξουμε κίνητρα, ώστε τα παιδιά, οι φοιτητές, οι φοιτήτρες να συμμετέχουν στη διαδικασία της προετοιμασίας τους για την αγορά εργασίας. Προσπαθούμε να αυξήσουμε την επένδυση σε ανθρώπινο δυναμικό μέσω της εξειδικευμένης κατάρτισης, να αναδείξουμε τις δυνατότητες απασχόλησης των φοιτητών μας σε συνεργασία με τους ενδυνάμει εργοδότες τους, να βελτιώσουμε τη συνάφεια της προπτυχιακής υποχρεωτικής εκπαίδευσης με την αγορά εργασίας. Άρα λοιπόν η πρακτική άσκηση δεν είναι κάτι ξεκομμένο από το πρόγραμμα σπουδών σας. Γι' αυτό και είμαστε σε συνεργασία με τους επιστημονικά υπεύθυνους καθηγητές στα τμήματά σας, ώστε να μας δίνουν και αυτοί πληροφορίες και feedback και για τα προγράμματα σπουδών. Λοιπόν, τώρα, στα τμήματα η πρακτική άσκηση είναι τρίμηνη ή εξάμηνη. Αυτό μπορείτε εύκολα να το διαπιστώσετε από τον οργανισμό πρακτικής άσκησης που έχει το κάθε τμήμα, στα οποία τμήματα φοιτείτε. Οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μπορούν να επιλέξουν το φορέα υποδοχής που θα κάνουν την πρακτική τους. Πώς μπορούν να το κάνουν αυτό, θα σας το εξηγήσει ο Κώστας ο Γιαννάκης μετά, στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτό δεν θα το αναφέρω, γιατί δεν θέλω να σας φάω το χρόνο. Η αμοιβή που παίρνετε για κάθε μήνα, η ενδεικτική αμοιβή τέλος πάντων, είναι 350 ευρώ. Σε αυτό συμπεριλαμβάνεται και η ασφαλιστική κάλυψη των 11,49 ευρώ το μήνα. Λοιπόν, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες ασφαλίζονται φυσικά, αλλά και δεν χρειάζεται να βγουν από την ασφαλισμένη τους, εφόσον είναι ασφαλισμένοι και από τους γονείς. Παράλληλα με την πορεία της υλοποίησης πρακτικής, ο ειδικός λογαριασμός προβαίνει στην κατάθεση της αμοιβής σας. Δηλαδή δεν τα παίρνετε τα χρήματα όλα στο τέλος, μπορεί να τα παίρνετε και σταδιακά. Έτσι, ανάλογα με τα παραδοτέα που καταθέτετε. Διότι όταν καταθέσετε εγκαίρως τα παραδοτέα σας, εγκαίρως τα πληρωθείτε. Τα παραδοτέα θα σας τα εξηγήσουν αναλυτικά στην πορεία, αφού μπείτε στο πρόγραμμα πρακτικής άσκησης, η εξωτερική συνεργασία αναπόλη και για το τμήμα στο οποίο θα είστε. Λοιπόν, τώρα, ο αριθμός των διαθέσιμων θέσεων για το κάθε τμήμα εξαρτάται πάντα από τη χρηματοδότηση του προγράμματος, αλλά και από την απορρόφηση που είχε το πρόγραμμα και το κάθε τμήμα σε προηγούμενες χρονιές. Όσο μεγαλύτερη απορρόφηση είχε, τόσο περισσότερες θέσεις δίνονται στην επόμενη κατανομή. Επομένως, ένα δραστήριο τμήμα στην πρακτική άσκηση ξεκινάει με αρκετά μεγάλο αριθμό θέσεων. Και βέβαια αυτό είναι και αναλογικά και με τον αριθμό των φοιτητών που έχει ένα τμήμα. Άλλο ένα τμήμα που έχει 250 φοιτητές και μεγάλη ζήτηση, άλλο ένα τμήμα που έχει 250 φοιτητές και πάρα πολύ μικρή ζήτηση. Υπάρχει δηλαδή και εκεί ένας αλγόριθμος που, εν πάση περιπτώσει, μας βοηθάει στο να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Αλλά αν δούμε ότι ένα τμήμα του περισσεύουν θέσεις, δεν πάνε χαμένες, τις μεταφέρουμε στα τμήματα τα οποία θέλουν επιπλέον θέσεις. Μέχρι στιγμής έχουμε καταφέρει να έχουμε 100% απορρόφηση στο πρόγραμμα και είμαστε και το πρώτο ίδρυμα στη χώρα σε απορρόφηση, γιατί ακριβώς είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και δεν αφήνουμε καμία θέση να πάει χαμένη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί μία χαμένη θέση είναι χαμένα χρήματα τα οποία επιστρέφουν πίσω στην Ευρώπη. Δεν το θέλουμε αυτό. Θέλουμε όλα τα χρήματα να πάνε στους φοιτητές και στις φοιτητρίες μας. Και το έχουμε πετύχει. Επομένως, στους παλιούς κύκλους. Επομένως, αφού το πετύχαμε στους παλιούς κύκλους, θα το πετύχουμε και στο νέο κύκλο που ξεκινάει, που συνεχίζεται μάλλον, ξεκίνησε πέρυσι και συνεχίζεται φέτος και του χρόνου. Λοιπόν, δικαιούστε μία μέρα άδεια το μήνα, κατά τη διάρκεια της πρακτικής σας. Θα ακολουθείτε το ωράριο λειτουργίας της επιχείρησης. Για όλα αυτά θα σας ενημερώσουν και οι συνεργάτες όταν μπείτε στο πρόγραμμα. Τώρα, τα πληροφοριακά συστήματα
τα οποία χρειάζεται να ξέρετε είναι δύο. Είναι αυτό εδώ που βλέπετε, το pium.gr, που είναι το πληροφορικό σύστημα της πρακτικής άσκησης. Εκεί μπαίνετε για τα πάντα, εκεί μπαίνετε για την αίτηση, εκεί μπαίνετε για την αξιολόγηση, εκεί μπαίνουν οι φορείς, εκεί μπαίνουν οι επόπτες, οι πάντες, οι εξωτερικοί συνεργάτες. Θα σας δείξει σε λίγο ο Αντώνης πώς θα ξεκινήσετε με το πρόγραμμα αυτό για να κάνετε την αίτησή σας. Τώρα, η συνέπεια είναι περιττό να το πω ότι είναι πολύ βασικό πράγμα για την σωστή υλοποίηση της πρακτικής σας άσκησης. Πρέπει να είστε συνεπείς ως προς το φορέα και συνεπείς και ως προς τα παραδοτέα σας. Εδώ περιληπτικά σας δείχνω τη ροή της πρακτικής. Στην πρώτη φάση εδώ γίνεται η δημοσίευση έναρξη υποβολής αιτήσεων. Έγινε ήδη, θα σας το δείξουμε στο site σε λίγο, έγινε ήδη για το κάθε τμήμα. Ανέβηκε ήδη η πρόσκληση για την έναρξη υποβολής αιτήσεων που ξεκινάει στις 29, τη Δευτέρα. Άρα λοιπόν από τις 29 του μήνα και για ένα διάστημα που δίνεται πάνω στην πρόσκληση, θα έχετε τη δυνατότητα να μπείτε και να κάνετε την αίτησή σας. Κατόπιν συνεχίζεται η αξιολόγηση των αιτήσεων, η ανακοίνωση των προσωρινών αποτελεσμάτων. Υπάρχει μια μικρή περίοδος ενστάσεων εδώ ανάμεσα, μετά ανακοινώνονται τα οριστικά αποτελέσματα και μετά μπαίνετε πια στη διαδικασία έβρεσης φορέα σε συνεργασία πάντα με το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης και κατόπιν ξεκινάει η υλοποίηση πρακτικής άσκησης για την περίοδο που επιλέξατε. Θα είναι μέσα στο χειμώνα, θα είναι την άνοιξη, θα είναι το καλοκαίρι. Αυτό θα το δείτε εσείς και ανάλογα με τι διαθεσιμότητα υπάρχει στο φορέα και ανάλογα με το τι θα συμφωνήσετε με το φορέα και ανάλογα και με τις δικές σας σπουδές, έτσι, και τις προτεραιότητές σας. Και στο τέλος, αφού ολοκληρωθεί η πρακτική άσκηση, μπαίνει ένας βαθμός, γιατί αντιστοιχεί σε μάθημα επιλογής, η πρακτική άσκηση, μπαίνει ένας βαθμός, η τελική βαθμολογία, περνιέται στο e-class και πλέον ολοκληρώνεται, αφού φυσικά έχετε ολοκληρώσει και τα παραδοτέα σας, ολοκληρώνεται η φάση της πρακτικής. Κάπως έτσι θα δείτε στο πληροφοριακό σύστημα που θα σας ανοίξει ο Αντώνης μετά, μια ανακοίνωση παρόμοια, έναρξη υποβολής αιτήσεων πρακτικής άσκησης, αυτή μια περσινή. Λοιπόν, και η αξιολόγηση γίνεται με αλγόριθμο, οπότε φαίνεται μέσα στην πρόσκληση που θα δείτε. Συνήθως η περίοδος ενστάσεων είναι 5 εργάσιμες σε περίπτωση που θεωρείτε ότι αδικηθήκατε, δεν σας πήραμε, αν και είναι πολύ αντικειμενικά τα κριτήρια, οπότε είναι πολύ δύσκολο. Συνήθως δεν έχουμε καμία ένσταση, διότι τα παιδιά τα παίρνουμε και εμείς θέλουμε να τα πάρουμε όλα, τα παιδιά που κάνουν πρακτική, αυτός είναι ο στόχος μας, δεν θέλουμε να αφήσουμε κανένα απ' έξω. Αλλά υπάρχουν προϋποθέσεις συγκεκριμένες, δηλαδή ένας αλγόριθμος που βγαίνει από το μέσο όρο βαθμολογίας των περασμένων μαθημάτων μέχρι τη στιγμή της αίτησης, από τον αριθμό των περασμένων μαθημάτων μέχρι τη στιγμή της αίτησης, λοιπόν, τον μέσο όρο, τον χ, τον αριθμό, το y, τον αριθμό του συνόλου των μαθημάτων που προβλέπονται στον οδηγό σπουδών του τμήματος για τη λήψη πτυχίου και αν υπάρχουν κοινωνικά κριτήρια, υπάρχει ένας επιπλέον συντελεστής 1,20 για τον φοιτητή, τη φοιτήτρια που τα επικαλείται αυτά τα κοινωνικά κριτήρια. Λοιπόν, δεν θα σας απασχολήσω άλλο για αυτά. Νομίζω τα βασικά σας τα είπα ήδη. Σας είπα ότι δύο είναι τα βασικά πληροφορικά συστήματα στο οποίο θα μπαίνετε. Το ένα είναι το internship, UOM, και το άλλο είναι το P, πρακτική, PUOM. Να τονίσουμε εδώ ότι το πληροφοριακό σύστημα το οποίο χρησιμοποιούμε είναι κομμένο και ραμμένο για το Ίδρυμά μας. Το δημιούργησε από την αρχή, from scratch που λέμε και στα αγγλικά, από την αρχή ο Αντώνης Χατζησάβας, υποψήφιος διδάκτορας του τμήματος ηλεκτρολόγων μηχανικών υπολογιστών, με την επίβλεψη του καθηγητή του και επόπτη του Μινά Δασιγέννη, αναπληρωτή καθηγητή του τμήματος και επιστημονικά υπεύθυνο της πρακτικής άσκησης στο τμήμα τα τελευταία 10 και πλέον ίσως χρόνια. Επομένως, εφόσον είναι ένα σύστημα το οποίο το δημιουργήσαμε εμείς οι ίδιοι, ξέρουμε και να το
χειριζόμαστε και να λύνουμε τα προβλήματά του. Γι' αυτό ως τώρα τα έχουμε πάει πολύ καλά και θα συνεχίσουμε, πιστεύω, και στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δώσω τώρα το λόγο στον Αντώνη ε, να παρουσιάσει το βασικό πληροφορικό σύστημα της πρακτικής και το internship, το, το site της πρακτικής άσκησης. Σταματώ το διαμοιρασμό. Καλησπέρα και από εμένα. Όπως σας ανέφερε η κυρία Μιχαήλ, τα συστήματα του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, τα οποία μπορείτε να ενημερώνεστε για τις διαδικασίες, τα έντυπα που χρειάζονται και όλες τις ανακοινώσεις είναι το internship.geom.gr, όπου ανεβαίνουν όλες οι ανακοινώσεις και οι εκδηλώσεις που κάνουμε, όπως επίσης οι χρήσιμοι οδηγοί που θα σας βοηθήσουν τόσο κατά τη διαδικασία της αίτησης, όσο και κατά την πορεία σας στην πρακτική άσκηση, τα έντυπα που ζητούνται, το πώς θα βρείτε φορέα απασχόλησης και τις ενέργειες οι οποίες πρέπει να ακολουθήσετε. Εννοείται πως θα υπάρχει συνεχή επικοινωνία με τους συνεργάτες του Γραφείου Πρακτικής Άσκησης καθ' όλη την πορεία σας. Ε, οπότε εδώ πέρα θα μπορέσετε να δείτε τις διάφορες ανακοινώσεις. Αν επισκεφτείτε τη σελίδα topi.geom.gr, υπάρχουν δύο στήλες, στην οποία στην αριστερή στήλη συνδέονται οι φορείς απασχόλησης και τα γραφεία πρακτικής άσκησης και στην δεξιά οι φοιτητές και οι καθηγητές, οι οποίοι έχουν ως επιστημονικά υπεύθυνοι την εποπτεία της πρακτικής σας άσκησης. Πατώντας το κουμπί είσοδο μέσω της κεντρικής πιστοποίησης θα μεταφερθείτε στο SSO του Πανεπιστημίου, καθώς έχουμε ενσωματώσει την λειτουργία αυτή για να μην χρειάζεται διαφορετικούς κωδικούς. Με την είσοδό σας λοιπόν στο σύστημα θα μεταβείτε στην αρχική σελίδα του συστήματος της πρακτικής άσκησης, όπου στην αριστερή στήλη βλέπετε μια περιγραφή του προγράμματος και στη δεξιά στήλη τις ανακοινώσεις που αναρτιούνται και στο internship.geom.gr. Πατώντας οποιαδήποτε ανακοίνωση μεταβαίνετε αυτόματα στην ανακοίνωση. Εδώ πέρα είναι η έναρξη υποβολής αιτήσεων, η οποία δημοσιεύτηκε σήμερα και θα ξεκινήσουν ουσιαστικά οι αιτήσεις για πρακτική άσκηση από την ερχόμενη Δευτέρα στις 29 Σεπτεμβρίου. Με το που θα συνδεθείτε στο σύστημα, θα σας εμφανιστεί ένα μήνυμα όπου θα πρέπει να συμπληρώσετε και θα σας ανακατευθύνει το πατρόνυμο και το μητρόνυμό σας, καθώς επίσης ένα email, ένα προσωπικό email και ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. Αυτά χρειάζονται προκειμένου κατά τη διαδικασία της αίτησης που θα πραγματοποιήσετε, θα πρέπει να γνωρίζουν οι εξωτερικοί συνεργάτες τα στοιχεία σας, ώστε αν τυχόν λείπουν κάποια έντυπα ή χρειάζονται κάποιες διευκρινήσεις, να μπορούν να σας βρουν και να απευθυνθούμε σε εσάς. Φέτος για πρώτη φορά ενσωματώσαμε τη λειτουργία της αυτόματης άντλησης βαθμολογίας. Πατώντας λοιπόν στο «Οι αιτήσεις μου», θα δείτε ένα περιβάλλον, μια καρτέλα, όπου θα έχει την ημερομηνία έναρξης της περίοδου αιτήσεων και την ημερομηνία λήξης. Όσοι συνδεθείτε σήμερα στο σύστημα θα δείτε ότι δεν υπάρχει ενεργή περίοδος. Θα σας εμφανίζει, αλλά από τη Δευτέρα 29 του μήνα, καθώς οι εξωτερικοί συνεργάτες έχουμε ρυθμίσει τη συγκεκριμένη ημερομηνία, θα εμφανιστεί η ημερομηνία και θα ενεργοποιηθεί το κουμπί αίτηση. Πατώντας λοιπόν το κουμπί αίτηση, θα σας ανοίξει ένα παράθυρο στο οποίο, όπως σας ανέφερα, φέτος είναι η πρώτη χρονιά. Τις προηγούμενες χρονιές και ενδεχομένως αν ρωτήσετε συμφοιτητές σας τα προηγούμενα χρόνια, υπήρχε υποχρέωση να ανεβαίνει ένα έντυπο από την αναλυτική βαθμολογία από τη γραμματεία. Φέτος για πρώτη φορά έχουμε διασυνδεθεί με το σύστημα Universities, με το φοιτητολόγιο, όπου πλέον η άντληση των στοιχείων γίνεται με το πάτημα ενός κουμπιού. Πατάμε το άντληση βαθμολογίας, επιβεβαιώνουμε ότι εξουσιοδοτούμε το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης να αντλήσει τα στοιχεία και με το πάτημα ενός κουμπιού μας ενημερώνει και μας επιστρέφει τα μαθήματα
τα οποία έχουμε περάσει. Τα μαθήματα τα οποία βλέπουμε εδώ είναι δοκιμαστικά, είναι στο δοκιμαστικό τμήμα, οπότε ο συνολικός αριθμός είναι 4, προφανώς είναι για δοκιμαστικούς λόγους, και τα περασμένα 41, ένας μέσος όρος, αντίστοιχα 7,16. Υπάρχουν εννοείται και τα κριτήρια τα οποία βαθμολογείται επιπλέον επί 1,2, οπότε αν κάποιο άτομο ανήκει στη συγκεκριμένη κατηγορία μπορεί να ανεβάσει το αντίστοιχο πιστοποιητικό. Εμφανίζονται αυτά με λεπτομέρειες στις προσκλήσεις οι οποίες έχουν αναρτηθεί στα τμήματά σας αλλά και στο site της πρακτικής άσκησης. Πριν την υποβολή της αίτησής σας, θα πρέπει να διαβάσετε και να αποδεχθείτε τους όρους συμμετοχής σας σε αυτήν. Είναι αυτοί οι 6 όροι, οι οποίοι, πατώντας το κουμπί, αποδέχομαι τις παραπάνω προϋποθέσεις για την υποβολή της αίτησης και πρακτικά πραγματοποιείτε την υποβολή της αίτησής σας. Κλείνει το παράθυρο. Η αίτησή σας θα λάβει έναν αριθμό πρωτοκόλλου, ο οποίος μετά την αίτηση παραμένει μοναδικός και θα ακολουθήσει με την ανακοίνωση, θα εμφανιστεί στην ανακοίνωση των αποτελεσμάτων, των προσωρινών και των οριστικών αποτελεσμάτων. Εμφανίζεται η ημερομηνία και η βαθμολογία η οποία κατατάσσεται η αίτησή σας. Είναι μια αυτόματη διαδικασία και όπως διαπιστώσατε πάρα πολύ γρήγορη. Μετά το πέρας της περίοδου υποβολής αιτήσεων, η κατάσταση της αίτησής σας θα αλλάξει και θα χαρακτηριστεί ως υποεπεξεργασία, όπου οι συνεργάτες του Γραφείου Πρακτικής Άσκησης θα επιβεβαιώσουν την ορθότητα των στοιχείων σας και αν υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα, είτε θα προβούν σε διόρθωση, είτε θα επικοινωνήσουν μαζί σας. Έχετε καθ' όλη τη διάρκεια, να τονίσουμε και αυτό, καθ' όλη τη διάρκεια υποβολής των αιτήσεων, έχετε τη δυνατότητα είτε να προβάλλετε την αίτησή σας, είτε να την επεξεργαστείτε. Η επεξεργασία γίνεται με εκ νέου άντληση των δεδομένων. Καθώς η περίοδος που διανύουμε είναι ολοκληρώνεται η εξεταστική, ολοκληρώθηκε η εξεταστική του Σεπτεμβρίου, ενδεχομένως στις επόμενες ημέρες να αναρτηθούν βαθμολογίες και να τις χρειάζεστε προκειμένου να ενημερωθούν τα στοιχεία, τόσο τα περασμένα όσο και ο γενικός μέσος όρος. Οπότε, με την ίδια διαδικασία πατώντας το επεξεργασία, βαθμολογία από το University γίνεται η άντληση, θα πρέπει εκ νέου να αποδεχθούμε τους όρους και στη συνέχεια να υποβάλουμε την επεξεργασμένη πλέον αίτηση. Η ακύρωση της αίτησης είναι εφικτή από τον φοιτητή, απλά θέλει μία προσοχή. Στην περίπτωση της ακύρωσης και υποβάλλεται εκ νέου αίτηση, θα πάρει ένα νέο αριθμό πρωτοκόλλου. Γι' αυτό συνιστούμε την επεξεργασία της αίτησης. Υπάρχει δυνατότητα εκτύπωσης και προβολής της αίτησής σας με το αντίστοιχο κουμπί το οποίο υπάρχει, στην οποία εμφανίζεται το έτος εισαγωγής και το εξάμηνο, τα οποία είναι στοιχεία που επιτρέπει το τμήμα να γίνονται οι αιτήσει ή όχι. Αν κατά την υποβολή της αίτησής σας εμφανιστεί κάποιο μήνυμα το οποίο σας ενημερώνει ότι το τμήμα δεν επιτρέπει την υποβολή της αίτησής σας, εσείς μπορείτε να συνεχίσετε κανονικά με την υποβολή ή να επικοινωνήσετε, προτείνετε να επικοινωνήσετε με το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης, γιατί ενδεχομένως να υπάρχει κάποια ιδιαιτερότητα. Όπως σας ανέφερα, είναι πρώτη φορά που χρησιμοποιείται η συγκεκριμένη διασύνδεση και θεωρούμε πως δεν θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα. Εννοείται πως στην περίπτωση οποιοδήποτε προβλήματος, στο πεδίο επικοινωνία θα βρείτε τα στοιχεία επικοινωνίας των εξωτερικών συνεργατών που αφορούν αποκλειστικά το τμήμα σας. Εδώ δεν εμφανίζονται στοιχεία, καθώς όπως σας ανέφερα πρόκειται για ένα δοκιμαστικό τμήμα. Αντίστοιχα, τα στοιχεία επικοινωνίας μπορείτε να τα βρείτε και στη σελίδα του Internship, στο επικοινωνία, όπου εκεί πέρα θα δείτε και ποιος συνεργάτης υποστηρίζει ποια τμήματα, αλλά εμφανίζονται και στο πεδίο εδώ. Το κομμάτι που είναι απενεργοποιημένο η πρακτική μου πρόκειται για μια σελίδα η οποία θα ενεργοποιηθεί μετά την έγκριση και την επιτυχή αξιολόγηση της αίτησής σας. Εφόσον επιλεχθείτε από το πρόγραμμα, θα σας έρθει σχετικό email, το οποίο θα σας ενημερώνει ότι η αλλαγή κατάστασης έχει αλλάξει στο πληροφοριακό σύστημα. Εννοείται πως αυτό μπορείτε να το δείτε και νωρίτερα από τα προσωρινά αποτελέσματα που θα αναρτηθούν
και στις σελίδες των τμήματων σας, αλλά και στο internship.geom.gr, αλλά και αμέσως μετά θα αλλάξει η κατάσταση, θα ενημερωθείτε ότι πλέον μπορείτε να προχωρήσετε στην επόμενη φάση. Την επόμενη φάση υπάρχουν οδηγοί οι οποίοι θα σας κατευθύνουν, αλλά και σε συνεργασία με τους εξωτερικούς συνεργάτες του προγράμματος θα ακολουθηθεί η διαδικασία να συμπληρώσετε τα στοιχεία σας όπως το αφημί, την ημερομηνία γέννησής σας και επιπλέον στοιχεία τα οποία απαιτούνται προκειμένου να γίνει η σύμβαση με το Πανεπιστήμιο για να προχωρήσει η διαδικασία της πρακτικής σας άσκησης. Περισσότερα για το κομμάτι αυτό θα σας μιλήσει ο κύριος Γιαννάκης και για τη διαδικασία. Εγώ νομίζω πως μέχρι εδώ, καθώς το πρώτο στάδιο είναι η υποβολή της αίτησης και στη συνέχεια να εγκριθείτε και να προχωρήσουμε. Θα είμαστε σε συνεχή επικοινωνία. Οποιοδήποτε τεχνικό πρόβλημα αντιμετωπίσετε κατά την υποβολή της αίτησης, είτε και στη συνέχεια με την ολοκλήρωση και την περάτωση των διαδικασιών της πρακτικής σας άσκησης, μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας είτε στα τηλέφωνο είτε στα email και πραγματικά ή οποιοδήποτε πρόβλημα, όπως ανέφερε η κυρία Μιχαήλ, είναι ένα δικό μας σύστημα το οποίο δημιουργήθηκε από το μηδέν. Είναι η τρίτη του χρονιά που τρέχει, με αρκετά προβλήματα να έχουν λυθεί καθ' όλα την περίοδο αυτή, άλλα σημαντικά, άλλα λιγότερο σημαντικά. Νομίζω όμως ότι έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο το οποίο τα προβλήματα θα είναι ελάχιστα. Και να υπάρξουν, όμως είμαστε εδώ για να τα επιλύσουμε σε ταχύτατους ρυθμούς. Οπότε το λόγο θα δώσω στον Ωραία. κύριο Γιαννάκη. Αυτό όμως που κρατάμε από την φετινή περίοδο αιτήσεων και την πρώτη για τη νέα σεζόν είναι η ευκολία πλέον της αίτησης απλά με το κουμπί, το άντληση βαθμολογίας από το University. Η Αυτό είναι σημαντική πολύ διαφορά. μεγάλη βοήθεια, γιατί οι γραμματείες έχουν πάρα πολλή δουλειά, είναι υπερφορτωμένες, και αυτό ήταν μια επιπλέον δουλειά για αυτές και μια γραφειοκρατία, γιατί έπρεπε να πάει το παιδί και να την εκτυπώσουν. Λοιπόν, τέλος πάντων, μας έχει απαλλάξει από όλο αυτό το κομμάτι και εμάς και τις γραμματείες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αντώνη που πέτυχε αυτή τη διασύνδεση. Λοιπόν, τα τμήματα δεν θα αρχίσουν όλα ταυτόχρονα στις 29, αυτό ξέχασα να το πω. Θα δείτε στις ανακοινώσεις πότε ξεκινάνε οι αιτήσεις για το κάθε τμήμα. Θα, Γιατί δεν ξεκινή... θέλουμε. Ναι. θα ξεκινήσουν, επειδή ο κύριος Χατζησάβας ρύθμισε το πληροφοριακό Α, ωραία. σύστημα, υπάρχει Ωραία. δυνατότητα να ξεκινήσουν και όλα. Α, ωραία, γιατί η τελευταία μου πληροφόρηση ήταν ότι θα ξεκινήσετε κάποια τμήματα για να μην υπερφορτωθεί το πρόγραμμα στην αρχή. Αφού μπορούν να ξεκινήσουν, εκτός από το τμήμα γεωπονικής, το οποίο θα ξεκινήσει αργότερα, αυτό είναι σίγουρο, γιατί υλοποιεί πρακτική άσκηση μόνο το καλοκαίρι. Οπότε, άρα λοιπόν όλα τα υπόλοιπα τμήματα ξεκινάνε ταυτόχρονα και εύχομαι όλα να πάνε καλά. Κατά τη διάρκεια που μιλούσε ο Αντώνης Χατζησάβας, στέλνατε μηνύματα και κάνατε ερωτήσεις, τις οποίες απαντούσε η Έφη του Τονίδου, την ευχαριστώ πάρα πολύ που απαντούσε, και άλλοι συνεργάτες ενδεχομένως να απαντούσαν και να μην το είδα. Μπορεί να συνοψίσει η Έφη μετά κάποιες ερωτήσεις και κάποιες απαντήσεις, για να μην χρειαστεί να τις κάνουν τα παιδιά ξανά, γιατί μπορεί να μην πρόλαβαν να διαβάσουν τις απαντήσεις που έγραψες, Έφη. Κάνε μια σταχυολόγηση, ποιες είναι οι βασικές, μας τις λες όλες μαζί μετά. Θα δώσω το λόγο τώρα στον Κώστα το Γιαννάκη, να μας μιλήσει λίγο για τους φορείς και ό,τι άλλο θεωρεί ότι είναι χρήσιμο να το πει αυτή τη στιγμή. Κώστα. Μισό λεπτάκι να κάνω διαμοιρασμό της οθόνης για να ξεκινήσω ευθύς αμέσως. Αφού υποβάλλετε την αίτησή σας, όπως μας έδειξε ο κύριος Χατζησάβας, στο πληροφορικό σύστημα p.geom.gr και αναρτηθούν τα αποτελέσματα, τα οριστικά αποτελέσματα μετά την αξιολόγηση, τότε θα κληθείτε να επιλέξετε το φορέα υποδοχής. Μπορείτε να επιλέξετε το φορέα υποδοχής κάνοντας αναζήτηση μέσα από ένα σύστημα πρακτικής άσκησης, το Atlas, όπως έχει υποθεί και νωρίτερα. Βλέπετε τώρα στην οθόνη σας την ιστοσελίδα. Εδώ πάνω στο μενού θα δείτε θέσεις πρακτικής άσκησης. Πατώντας σε αυτό εδώ το σημείο, μεταβαίνουμε στην ιστοσελίδα του Συστήματος Κεντρικής Υποστήριξης Πρακτικής Άσκησης Φοιτητών ΑΕΗ, δηλαδή των πανεπιστημίων στην Ελλάδα.
Είναι λοιπόν μια υπηρεσία η οποία διασυνδέει τους φορείς που παρέχουν θέσεις πρακτικής άσκησης με όλα τα πανεπιστήμια της χώρας, δημιουργώντας έτσι μια ενιαία βάση θέσεων πρακτικής άσκησης. Μέσα σε αυτό το σύστημα έχουν τη δυνατότητα να συνδεθούν οι φοιτητές και οι φοιτήτριες ή φορείς υποδοχής να δημιουργήσουν λογαριασμό και αφού δημιουργήσουν λογαριασμό να δημοσιεύσουν τις προσφερόμενες θέσεις πρακτικής. Τέλος, έχουν πρόσβαση και τα γραφεία πρακτικής άσκησης έτσι ώστε να επιτελέσουν λειτουργίες όπως δέσμευση των θέσεων και αντιστοίχηση με τους φοιτητές και τις φοιτήτριες. Στην αρχική σελίδα του συστήματος Atlas υπάρχουν και κάποια στατιστικά στοιχεία. Βλέπετε ότι στην παρούσα στιγμή οι διαθέσιμες θέσεις πρακτικής άσκησης ανέρχονται στις 28.000 περίπου. Οι ενεργοί εγγεγραμμένοι φορείς υποδοχής είναι πάνω από 44.000 και οι ενεργές θέσεις πρακτικής είναι περίπου στις 3.500. Ενεργές δηλαδή αυτές που έχουν αντιστοιχηθεί και είναι σε εξέλιξη πρακτική άσκηση των φοιτητών. Επάνω δεξιά στην ιστοσελίδα, εδώ στο μενού, στο κουμπί εγγραφή είσοδος, πατώντας, υπάρχουν δύο παράθυρα. Αριστερά είναι η εγγραφή για τον φορέα υποδοχής και τα αντίστοιχα γραφεία πρακτικής και δεξιά είναι σύνδεση. Εσείς ως φοιτητές θα πάτε κατευθείαν στη δεξιά επιλογή, όπως βλέπετε, και θα πατήσετε εδώ ως προπτυχιακοί φοιτητές. Θα επιλέξετε το ίδρυμα στο οποίο ανήκετε και θα συνδεθείτε πάλι με το ιδρυματικό λογαριασμό που έχετε, με τον οποίο θα συνδεθείτε και στο σύστημα της πρακτικής του Πανεπιστημίου. Εγώ θα συνδεθώ ως γραφείο πρακτικής άσκησης. Το μενού είναι παρόμοιο με αυτό που βλέπετε εσείς. Διαφοροποιείται ελάχιστα. Οπότε θα δείτε ότι στο μενού υπάρχει η αναζήτηση θέσεων. Πατώντας αναζήτηση, ακριβώς από κάτω υπάρχουν κάποια φίλτρα αναζήτησης. Αυτό που μπορείτε να επιλέξετε εσείς είναι, φυσικά θα επιλέξετε την Ελλάδα, γιατί η πρακτική άσκηση αυτή διενεργείται μόνο στην Ελλάδα και όχι στο εξωτερικό, και την πόλη στην οποία ενδιαφέρεστε να κάνετε πρακτική άσκηση. Ακριβώς από κάτω, τα υπόλοιπα φίλτρα αναζήτηση, καλό είναι να μην βάλετε πολλά στοιχεία γιατί μπορεί να περιορίσει τα αποτελέσματα. Ακριβώς από κάτω εμφανίζονται οι διαθέσιμες θέσεις. Σε αυτή εδώ τη στήλη εμφανίζονται οι φορείς υποδοχής, πάτησα τώρα την αποδοχή των cookies, εμφανίζονται οι φορείς υποδοχής, κάθε θέση έχει ένα μοναδικό αριθμό, ένα κωδικό group, υπάρχει ένας συνοπτικός τίτλος και μια συνοπτική περιγραφή του αντικειμένου της θέσης. Αν πατήσετε εδώ στο εικονίδιο, θα εμφανιστούν περισσότερες θέσεις, όπως για παράδειγμα ονοματεπώνυμο του επόπτη, από το φορέα υποδοχής, email, τηλέφωνο και το καθεξής. Αν κάποια από αυτή τη θέση σας ενδιαφέρει, τότε θα σας ενημερώσουμε ότι θα πρέπει να κάνετε εισαγωγή των στοιχείων από το Atlas στο σύστημα πρακτικής P.geo που μας έδειξε ο κ. Χατζησάβας. Ουσιαστικά είναι αντιγραφή, επικόλληση για την καταχώρηση των στοιχείων. Μόλις το γραφείο πρακτικής δει ότι έχετε εισάγει τα στοιχεία ενός φορέα, τότε θα προχωρήσει στη δέσμευση. Πριν να προχωρήσετε στην καταχώρηση των στοιχείων, εφόσον σας ενδιαφέρει κάποιος φορέας, είναι το αυτονόητο, αλλά θα το τονίσω, θα πρέπει να επικοινωνήσετε με το φορέα υποδοχής, γιατί μπορεί αυτή τη θέση να έχουν ενδιαφερθεί και άλλοι φοιτητές, οπότε επικοινωνείτε με το φορέα υποδοχής και εφόσον έρθετε σε συμφωνία, τότε θα καταχωρήσετε τα στοιχεία. Εφόσον η θέση αυτή δεσμευτεί, αλλάζει κατάσταση. Αυτές είναι κάποιες θέσεις που είναι υποδιενέργεια και έχουν αντιστοιχηθεί με τους φοιτητές και κατά το τέλος, κατά την ολοκλήρωση πρακτικής, η κατάσταση της πρακτικής εδώ στο σύστημα Atlas αλλάζει πάλι κατάσταση και γίνεται ολοκληρωμένη. Μέσα στο σύστημα Atlas συμπληρώνεται και κάποια ερωτηματολόγια αξιολόγησης στο τέλος με τη λήξη της πρακτικής άσκησης. Τώρα,
Εκτός από το σύστημα Atlas, το οποίο λειτουργεί βοηθητικά και θα το χρησιμοποιήσετε κυρίως μετά τη λήξη της υποβολής της αίτησής σας, μπορείτε φυσικά να το επισκεφτείτε και κατά τη διάρκεια της αίτησης, της προθεσμίας εννοώ των αιτήσεων, αλλά αυτό θα γίνει σε δεύτερο στάδιο. Υπάρχουν ερωτήματα αν μπορούν οι φοιτητές να προτείνουν και δικούς τους φορείς υποδοχής που δεν υπάρχουν στο σύστημα Atlas. Η απάντηση είναι ναι, μπορείτε, αρκεί να πληρούν τις προϋποθέσεις, όπως για παράδειγμα υπάρχει συνάφεια του αντικειμένου πρακτικής άσκησης με το αντικείμενο σπουδών σας. Και δεύτερη απέτηση, απαραίτητη προϋπόθεση να το πω καλύτερα, είναι αυτός ο φορέας που έχει προταθεί από εσάς και δεν υπάρχει στο Atlas, θα πρέπει να εγγραφεί στο Atlas και να δημοσιεύσει υποχρεωτικά μία θέση για να γίνει η αντιστοίχηση. Είναι υποχρέωση που την καθιστά το Υπουργείο. Επίσης, το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης που εδρεύει σε κάθε πόλη και ο κάθε συνεργάτης είναι στη διάθεση των φοιτητών και των φοιτητριών για συμβουλευτική υποστήριξη στην αναζήτηση φορέα υποδοχής, καθώς διαθέτουμε την εμπειρία και έχουμε κάποια βάση δεδομένων από παλιότερες πρακτικές και μπορούμε να προτείνουμε κάποιους φορείς υποδοχής. Φυσικά είναι καλή και αποτελεσματική η δική σας ενεργοποίηση να κάνετε αναζήτηση και μέσα από το διαδίκτυο και μέσα από γνωριμίες που διαθέτετε από ανθρώπους που εργάζονται ήδη σε κάποιο χώρο. Επομένως, υπάρχουν πολλοί τρόποι με τους οποίους μπορεί κάποιος να ζητήσει μια πρακτική άσκηση, ένα κατάλληλο φορέα. Αυτό που εμείς επιθυμούμε είναι να βρείτε τον κατάλληλο φορέα, και λέγοντας κατάλληλο φορέα είναι αυτός που ε, θα έχει συναφές αντικείμενο με τις σπουδές σας και θα υπάρχουν και οι πιθανότητες να ανοίξει και μια θέση εργασίας για μετέπειτα. Ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος, γιατί παράλληλα με τους δικούς μας φοιτητές ψάχνουν και άλλοι φοιτητές από άλλα ιδρύματα για θέσεις πρακτικής. Οπότε αν εντοπίσετε ένα φορέα που σας ενδιαφέρει, άμεσα επικοινωνείτε μαζί του και άμεσα καταχωρείτε τα στοιχεία για να γίνει η δέσμευση της θέσης. Από τη στιγμή που γίνεται δέσμευση της θέσης, η θέση αυτή πάβει να είναι ορατή και προσβάσιμη από τους υπόλοιπους φοιτητές. Ε, Στην ιστοσελίδα της πρακτικής άσκησης, στο internship, που σας είπα να πατήσετε εδώ στο εικονίδιο στο μενού θέση πρακτικής Atlas, αν πάτε στις ανακοινώσεις, επειδή υπάρχουν αρκετά ερωτήματα, αναφέρθηκε από την κυρία Μιχαήλ ότι έχουν αναρτηθεί ήδη οι προσκλήσεις εκδήλωση ενδιαφέροντος για την υποβολή των αιτήσεων. Θα ανοίξετε αυτή την ανακοίνωση και θα ανοίξετε την πρόσκληση για το τμήμα στο οποίο ανήκετε. Για παράδειγμα, αν ανοίξω το τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας, ανοίγει το PDF, το οποίο περιέχει όλη την πληροφορία που σας περιέγραψε η κυρία Μιχαήλ, ο κύριος Χατζησάβας και εγώ σχετικά με το Atlas. Υπάρχουν πληροφορίες για το πώς θα κάνετε την αίτησή σας, πληροφορίες για τις διαθέσιμες θέσεις που έχει το κάθε τμήμα, έτσι. Για το εξάμηνο στο οποίο θα πρέπει να ανήκετε για να συμμετέχετε στην πρακτική άσκηση, για τη διάρκεια της πρακτικής και λοιπές πληροφορίες που αφορούν πάλι την αμοιβή, την αξιολόγηση και στο τέλος αυτής εδώ της ανακοίνωσης υπάρχουν και στα στοιχεία επικοινωνίας με τον κάθε εξωτερικό συνεργάτη για να επιλύσετε τυχόν απορίες. Επομένως, αυτή τη σελίδα θα την έχετε ως σημείο αναφοράς και μπορείτε να προστρέχετε πάντα και να διαβάζετε το κείμενο που υπάρχει για να σας βοηθάει στην υποβολή της αίτησης και στην διαδικασία της πρακτικής. Επίσης, μέσα στην ιστοσελίδα, εδώ στα δεξιά, υπάρχει ο χρήσιμος οδηγός. Ο χρήσιμος οδηγός ουσιαστικά περιγράφει τα βήματα από τη στιγμή της έναρξης της πρακτικής, λίγο πριν την έναρξη, από τη στιγμή της έναρξης, τη διαδικασία υποβολής της αίτησης, και κατά τη διάρκεια της πρακτικής, την αξιολόγηση, τη διάρκεια της πρακτικής και την ολοκλήρωση. Υπάρχουν όλα τα βήματα, οπότε μπορείτε παράλληλα να ενημερώνεστε και από την ιστοσελίδα και φυσικά και από τον συνεργάτη του κάθε γραφείου πρακτικής άσκησης.
Αυτά όσον αφορά το σύστημα Atlas, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε στην πορεία της έναρξης πρακτικής, μετά την υποβολή των αιτήσεων. Τώρα, κυρία Μιχαήλ, αν κάποιος φοιτητής έχει κάποια ερώτηση, ή να προχωρήσουμε παρακάτω σε κάποια άλλη ενημέρωση. Μπορώ να Ναι. ρωτήσω. Ναι, μισό λεπτάκι. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ολοκληρώσει. Θα μιλήσει και ο κύριος Πουλακιδάκος και μετά θα απαντήσουμε στις ερωτήσεις. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι έχουμε παρατηρήσει στα χρόνια που είμαστε στην πρακτική, εγώ είμαι από το 2016, ότι οι φοιτητές και οι φοιτήτρες δεν διαβάζουν τις ανακοινώσεις. Δηλαδή, δηλαδή βγαίνει μια προκήρυξη. Δεν έχουν την υπομονή να κάτσουν να τη διαβάσουν από την αρχή μέχρι το τέλος. Την προκήρυξη που αντιστοιχεί στο τμήμα σας, παιδιά, διαβάστε την. Και πιστέψτε με ότι άμα τη διαβάσετε, το 90% των ερωτήσεων που πιθανότητα να σας έχουν δημιουργηθεί θα απαντηθεί. Αλλά παρόλα αυτά, και εδώ που είμαστε τώρα, έχουμε το χρόνο να απαντήσουμε σε κάποιες αυτές τις ερωτήσεις. Θα δώσω το λόγο τώρα στον Σταμάτη του Πουλακιδάκου, επιστημονικά υπεύθυνος πρακτικής για το τμήμα επικοινωνίας και ψηφιακών μέσων, να μας πει και εκείνος κάποια χρήσιμα πράγματα και μετά θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Μιχαήλ. Καλησπέρα σε όλες και όλους και από μένα. Είμαι ο Σταμάτης Πουλακιδάκος, επιστημονικά υπεύθυνος του τμήματος, μάλλον τμηματικά υπεύθυνος πλέον, έτσι με την καινούργια ορολογία για το τμήμα επικοινωνίας και ψηφιακών μέσων, για την πρακτική άσκηση μέσω του προγράμματος ΕΣΠΑ. Θέλω να σταθώ θα ήθελα να σταθώ σε κάποια πραγματάκια που έτσι επιπρόσθετα αυτών που έχουν αναφέρει ήδη τα παιδιά, οι εξωτερικοί συνεργάτες και συνεργάτες της πρακτικής. Να τονίσω εδώ πέρα ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Είμαι πολύ περήφανος που είμαι μέλος και μέρος αυτής της ομάδας και συνεργαζόμαστε με πάρα πολύ όμορφο τρόπο με όλα τα παιδιά της πρακτικής σε όλα τα τμήματα. Οπότε από αυτή την άποψη θα ήθελα να σας πω ότι θέλω να έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη στην ομάδα των εξωτερικών συνεργατών του προγράμματος, γιατί είναι παιδιά που ουσιαστικά με πάρα πολύ όρεξη και διάθεση δουλεύουν για το πρόγραμμα και το στηρίζουν, είναι η καρδιά και η ψυχή του προγράμματος. Λοιπόν, πέραν αυτών, εκτός των διαδικαστικών που βήμα προς βήμα ουσιαστικά ήδη πληροφορηθήκατε για τη διαδικασία υποβολής των αιτήσεων, για την διαδικασία εξέβρεσης φορέα μέσω του συστήματος Atlas. Να τονίσω εδώ πέρα, επιπρόσθετα σε αυτά που είπε και ο Κώστας ο Γιαννάκης, ότι ουσιαστικά όποιον φορέα τέλος πάντων επιλέξετε θα πρέπει να είναι μέσα εγγεγραμμένο στο σύστημα Atlas, ακόμα και αν δεν είναι κάποιος φορέας που γνωρίζετε εσείς και θέλετε να κάνετε την πρακτική σας, εννοείται ότι μπορείτε να προτείνετε στους υπεύθυνους αυτού του φορέα να κάνουν μια εγγραφή στο σύστημα Atlas. Πρέπει να βρίσκονται εκεί μέσα και είναι μια πάρα πολύ εύκολη και σύντομη διαδικασία. Δεν είναι δηλαδή κάτι ιδιαίτερα περίπλοκο το να γραφτούν αν δεν είναι ήδη στο σύστημα Atlas. Επίσης, όποιες θέσεις βλέπετε ως διαθέσιμες ανάλογα και με το τμήμα σας, έτσι, γιατί υπάρχει είδατε, σας έδειξε ο Κώστας Γιαννάκης πριν ένα εργαλείο εκεί πέρα ουσιαστικά με το οποίο μπορείτε να ψάξετε σχετικές με το κάθε τμήμα, ας το πούμε έτσι, θέσεις, γιατί είπαμε ότι ο βασικός περιορισμός είναι να κάνετε την πρακτική σας σε καθήκοντα σχετικά που να άπτονται τέλος πάντων του αντικείμενου σπουδών σας. Μπορείτε, όσο παλιά κι αν είναι δημοσιευμένη αυτή η θέση, γιατί υπάρχουν και θέσεις που θα δείτε που μπορεί να είναι δημοσιευμένες από προηγούμενα χρόνια, για παράδειγμα. Ό,τι είναι δημοσιευμένο και φαίνεται σαν διαθέσιμο, μπορείτε ουσιαστικά, εάν και εφόσον σας ενδιαφέρει τέλος πάντων, να κινηθείτε έτσι ώστε να κλείσετε αυτή τη θέση και να κάνετε την πρακτική σας στο φορέα και στη θέση που σας ενδιαφέρει. Να πω εδώ και το εξής, πάλι έτσι λίγο επιπρόσθετα σε αυτό που ανέφερε πολύ σωστά ο Κώστας Γιαννάκης πριν, αναφορικά με τη συνεννόηση που πρέπει να έχετε με το φορέα, προτού κλείσετε οριστικά, ας πούμε, τη θέση και τη στείλετε στο πληροφοριακό σύστημα της πρακτικής για να γίνει αντιστοίχηση, όπως λέμε, εκ μέρους των γραφείων της πρακτικής, του γραφείου ουσιαστικά της πρακτικής εδώ πέρα στο Πανεπιστήμιο. Ότι, παιδιά, δεν σας επιλέγουν μόνο οι φορείς, επιλέγετε κατά κάποιο τρόπο εντός εισαγωγικών και εσείς τους φορείς. Δηλαδή, είναι καλό να κάνετε μια πρώτη επαφή, είτε διαζώσεις, είτε εξ αποστάσεως, ας πούμε, μέσω ενός Zoom ή οτιδήποτε, με το άτομο που είναι υπεύθυνο για το φορέα που θέλετε να επιλέξετε, που έχετε επιλέξει τέλος πάντων να πάτε, για να δείτε στο κάτω-κάτω όχι μόνο αν τους κάνετε εσείς, να μην δουν αυτοί μόνο μάλλον αν τους κάνετε εσείς, αλλά να δείτε κι εσείς αν σας κάνουν αυτοί.
Έτσι, αν μπορείτε να συνεννοηθείτε, αν νιώθετε ότι μπορείτε να συνεργαστείτε, εάν και εφόσον και αυτό είναι κάτι που μπορείτε να συζητήσετε, μόνο ότι το τυπικό είναι OK, η μία μέρα άδεια το μήνα που ανέφερε η κυρία Μιχαήλ, αλλά γενικά από τους φορείς ή και με τους φορείς, τέλος πάντων, συζητάμε να υπάρχει ίσως κάποια ελαστικότητα σε κάποιες ακαδημαϊκές σας υποχρεώσεις, ειδικά αν έχετε κάποιες υποχρεωτικές παρακολουθήσεις, μια περίοδο εξετάσεων, ας πούμε, αν μπορούν να είναι λίγο πιο flexible ως προς τα ωράριά σας, ας πούμε, και τα σχετικά. Τέτοια πράγματα μπορείτε να τα συζητήσετε. Δεν αναμένετε με βάση τη λογική, ας πούμε, της πρακτικής, να το πω έτσι, να σηκώσετε στις πλάτες σας όλο το έργο ενός φορέα. Έτσι. Και φυσικά επίσης καλόν είναι, επειδή η πρακτική άσκηση είναι πλήρους ωραρίου, να μην ξεφεύγουμε από αυτό το πλήρες ωράριο, το οποίο ανταποκρίνεται στο πενθήμερο οκτάωρο, έτσι, που πάνω κάτω γνωρίζουμε όλες και όλοι. Οπότε μέσα σε αυτά τα πλαίσια να κινείστε όσο γίνεται, να κινείτε τέλος πάντων η πρακτική όσο γίνεται κατά τη διάρκεια τέλος πάντων της υλοποίησής της, δίμηνη, τρίμηνη, εξάμηνη, όσοι είναι αυτή τέλος πάντων η διάρκεια. Επίσης, να πω ότι ουσιαστικά εμείς σαν τμηματικά υπεύθυνες και υπεύθυνοι, όλες οι συναδέλφες και οι συνάδελφοι, είμαστε και εμείς με τη σειρά μας δίπλα σας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που το ανέφερε η κυρία Μιχαήλ στην αρχή, ότι είναι πάρα πολύ καλό και θετικό που δεν κάνετε μια πρακτική με ιδιωτική δική σας πρωτοβουλία, αλλά υπό την προστασία, υπό τη σκέπη του Πανεπιστημίου, ενός θεσμού ο οποίος είναι εδώ να σας προστατεύει. Μην ξεχνάτε, αυτό είναι ένα technicality, αλλά είναι σημαντικό ότι από το πανεπιστήμιο πληρώνεστε, όχι από τις εταιρείες που θα πάτε να δουλέψετε πρωτίστως. Οπότε, εάν και εφόσον υπάρχει κάποιο, ας το πούμε έτσι, λογικό, το τονίζω εδώ πέρα έτσι, παράπονο για παράδειγμα από μέρους σας, εάν διαγνώσετε κάποια, ξέρω εγώ, κακή συμπεριφορά εκ μέρους κάποιου ή κάποιων ατόμων στην εταιρεία που θα πάτε να κάνετε την πρακτική σας, ή οτιδήποτε που μπορεί να διαταράξει την ομαλή υλοποίηση της πρακτικής εκ μέρους της εταιρείας, τότε εννοείται ότι μπορείτε να απευθυνθείτε είτε σε εμάς, τους πνευματικά υπεύθυνους και υπεύθυνες, είτε και στα γραφεία της πρακτικής, σε εξωτερικές συνεργάτες και εξωτερικούς συνεργάτες, προκειμένου να βρούμε μια λύση. Αυτό φυσικά προϋποθέτει, αυτό που είναι δικαίωμα εννοείται από μέρους σας, προϋποθέτει ότι εσείς από την πλευρά σας είστε σωστές στις υποχρεώσεις που αναλαμβάνετε απέναντι στο φορέα, στην εταιρεία που κάνετε την πρακτική σας. Στο κάτω-κάτω δείτε την πρακτική σας στο τέλος της ημέρας σαν μια, ας το πούμε έτσι, διαφήμιση κατά κάποιο τρόπο των εαυτών σας. Και μεγάλη μας χαρά είναι όσο το δυνατόν περισσότερες και περισσότεροι από εσάς να συνεχίζετε να εργάζεστε στις εταιρείες που θα πάτε να κάνετε την πρακτική σας με κανονική σύμβαση εργασίας, έτσι, κανονικό μισθό και τα σχετικά, μετά το πέρας της πρακτικής. Αυτό είναι πραγματικά ουσιαστικά, ας πούμε, πώς να πω, το πλέον βασικό, ας πούμε, αποτέλεσμα που θέλουμε να έχουμε μέσα από την πρακτική. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη εμπειρία. Επίσης, να πω εδώ πέρα, αυτό εντάξει, δεν είναι κάτι το οποίο απαραίτητα προβλέπεται ή είναι υποχρεωτικό, ας πούμε, για τους επιστημονικά, για τους τμηματικά υπεύθυνους και υπεύθυνες. Το γεγονός ότι, ας πούμε, για παράδειγμα, σε συνεργασία εγώ με την κυρία Τουτονίδου, που είναι υπεύθυνη του Γραφείου της Πρακτικής που εξυπηρετεί και το δικό μας το τμήμα, το Τμήμα Επικοινωνίας και Ψηφιακών Μέσων, είμαι σε μια διαρκή επικοινωνία έτσι ώστε να μαθαίνω όσο γίνεται τέλος πάντων πιο συχνά τις δικές σας τις εντυπώσεις από τις εταιρείες. Διαβάζω εννοείται και τα δικά σας ερωτηματολόγια αξιολόγηση στο τέλος της πρακτικής, έτσι ώστε να έχω και εγώ μία όσο γίνεται πιο κατασταλαγμένη άποψη για τους φορείς στους οποίους πηγαίνετε και κάνετε την πρακτική σας. Και αν διαπιστώσω ότι υπάρχει φορέας ο οποίος εμφανίζει επανειλημμένα, ας πούμε, περιστατικά, να το πω έτσι χοντρικά, κακή συμπεριφορά προς φοιτήτρες και φοιτητές, υπάρχει και ένα άτυπο blacklist εδώ πέρα, έτσι. Οπότε ουσιαστικά με αυτή τη λογική αποτρέπουμε, ας πούμε, φοιτήτριες και φοιτητές από το να πάνε να κάνουν την πρακτική τους σε συγκεκριμένους φορείς, ειδικά αν έχουμε πολλαπλά παράπονα από αυτούς τους φορείς και πλέον ξεφεύγουμε από τη λογική των μεμονωμένων περιστατικών. Τα λέω αυτά, είναι έξτρα, ας πούμε, της διαδικασίας, έτσι, δεν είναι τυπικά πράγματα της διαδικασίας, αλλά είναι καλό να τα έχετε όλα αυτά στο μυαλό σας, έτσι. Και τονίζω βέβαια το γεγονός αυτό το οποίο ανέφερε και η κυρία Μιχαήλ στην αρχή, το θέμα της συνέπειας. Επειδή είναι μεγάλος όγκος των ατόμων που κάνουν την πρακτική τους άσκηση, που κάνετε πρακτική άσκηση, και τα παιδιά στα γραφεία έχουν πολύ μεγάλο αριθμό
φοιτητριών και φοιτητών να εξυπηρετήσουν σε καθημερινή βάση. Καλό είναι ως προς το κομμάτι της διαδικασίας, όχι καλό είναι βασικά, εδώ που τα λέμε κάπως αναγκαίο πλέον, ως προς το κομμάτι της διαδικασίας να είστε όσο πιο τυπικές και τυπικοί γίνεται. Έχουμε προσπαθήσει όλα τα παιδιά, όλη η ομάδα, έχουν προσπαθήσει να κατά κάποιο τρόπο να τυποποιήσουμε τη διαδικασία και να την απλοποιήσουμε όσο περισσότερο γίνεται, μέσα στα περιθώρια φυσικά που μας προσφέρονται έτσι και από την διαχειριστική αρχή που εποπτεύει την υλοποίηση της πρακτικής, έτσι ώστε να είναι όσο γίνεται πιο εύκολο και για σας και για εμάς να υλοποιηθεί όλο αυτό το workflow, ας πούμε, της πρακτικής από την υποβολή της αίτησης μέχρι την ολοκλήρωση της πρακτικής και της παράδοσης, ας πούμε, των παραδοτέων, όλων των εγγράφων τέλος πάντων, που χρειάζονται για την ολοκλήρωση της πρακτικής και την αμοιβή σας από την πρακτική, έτσι ώστε σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα προφανώς να υλοποιείται η όλη διαδικασία και να μην είναι τέλος πάντων περίπλοκη ούτε για σας ούτε για εμάς. Μπορεί σε κάποια σημεία να αντιμετωπίσετε κάποιες δυσκολίες και λόγω, ας πούμε, της απειρίας σας ως προς την επαφή σας, ας πούμε, με γραφειοκρατικές διαδικασίες τέτοιου είδους. Είμαστε εδώ όλες και όλοι μας να σας διευκολύνουμε όσο περισσότερο γίνεται, αναμένοντας βέβαια από εσάς και μια συνέπεια ως προς την ακολουθία της διαδικασίας. Και επίσης, εάν και εφόσον, και ουσιαστικά κάπως θα κλείσω για να είμαι ειλικρινής με αυτό, επειδή είναι πολύ σημαντικό ακριβώς και αυτό που ανέφερε η κυρία Μιχαήλ στην αρχή, να απορροφώνται όλες οι θέσεις, γιατί θέλουμε όλα τα χρήματα να πηγαίνουν σε εσάς, η συντριπτική πλειονότητα του προϋπολογισμού πηγαίνει σε εσάς. Καλό είναι, εάν και εφόσον ειδικά, τώρα μιλάω για φοιτήτριες και φοιτητές που ανήκουν σε τμήματα που είναι προαιρετική η πρακτική. Αν δεν είστε σίγουροι ή σίγουροι, εάν θέλετε να κάνετε, ας πούμε, πρακτική, καλό είναι να το σκεφτείτε τέλος πάντων καλύτερα και να μην κάνετε κάποια αίτηση εκτός αν είστε σίγουρες και σίγουροι. Δεν θέλουμε κατά προτίμηση, εκτός βέβαια αν συντρέξει κάποια πολύ έκτακτη ανάγκη, εκεί δεν το συζητάω, εντάξει, μπορεί να αλλάξουν τα δεδομένα, αλλά καλό είναι να δίνουμε προτεραιότητα και σε συναδέλφους και συναδέλφους που θέλουν να κάνουν την πρακτική τους, έτσι ώστε να μην ακυρώνονται θέσεις και να μην χάνονται αντίστοιχα χρήματα, γιατί δεν είναι πάντα εύκολο να πληρώνουμε τέλος πάντων τις θέσεις που κλείνουμε, ας πούμε, για την πρακτική, και αν και εφόσον, ας πούμε, δεν ολοκληρωθεί κάποια πρακτική, αυτό μπορεί να δημιουργήσει κάποιο έτσι έστω μικρό πρόβλημα στον προϋπολογισμό. Οπότε γιατί να χαθούν τέλος πάντων κάποια χρήματα, να μην υποφεληθεί κάποιος κάποια που θέλει συνειδητοποιημένα έτσι να κάνει την πρακτική της ή την πρακτική του σε οποιοδήποτε τμήμα. Αυτά τα πολύ λίγα Ωραία. από μένα. Αυτό ήθελα να τονίσω, ότι είμαστε δίπλα σας σε κάθε βήμα και προσδοκάμε και στη δική σας, ας πούμε, έτσι, καλή και αγαστή συνεργασία σε κάθε περίπτωση. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Έφη, θέλεις να συνοψίσεις κάποιες ερωτήσεις και απαντήσεις? Άνοιξε το μικρόφωνο. Ναι, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά τις προϋποθέσεις, γιατί ρωτάνε πολύ τα παιδιά αν μπορούν να υποβάλουν αίτηση κτλ. Εξαρτάται σε ποιο εξάμηνο βρίσκεστε και ανάλογα με το τμήμα. Θα δείτε λίγο τις προσκλήσεις. Για παράδειγμα, στη σελίδα του internship που σας δείξαμε πριν υπάρχουν όλες οι προσκλήσεις. Θα ανοίξετε την πρόσκληση του τμήματος και μέσα υπάρχουν σχετικές πληροφορίες για το αν μπορείτε να κάνετε αίτηση ή όχι. Τώρα, όσον αφορά τις ΜΕΕΣ που ρωτάνε, επειδή δεν έχουν αναρτηθεί κάποιοι βαθμοί κτλ., υπάρχει δυνατότητα να επεξεργαστείτε καθ' όλη τη διάρκεια των αιτήσεων την αίτησή σας και να κάνετε επικαιροποίηση της βαθμολογίας. Αυτό ισχύει για όλους και για όλες. Και η τρίτη και κέρια ερώτηση ήταν αν μπορούν να εργάζονται παράλληλα με την πρακτική. Μπορείτε, αλλά με ημιαπασχόληση σύμφωνα με την νομοθεσία περί παράλληλης απασχόλησης. Αυτά ήταν τα βασικά ερωτήματα που είχαν τα παιδιά. Ωραία. Τώρα μπορούμε να δεχτούμε κάποιες ερωτήσεις. Δομνά, έχει σηκώσει χέρι και ο Μινάς, έχει μπει και ο Μινάς. Μινά, δεν σε είδα. Ωραία, να Μινά, σας καλησπέρα. Μινά του Βασιγέννη, επιστημονικά υπεύθυνο του ΤΙΜΗ, του Τμήματος Ηλεκτρομηχανικών Μηχανικών Υπολογιστών. Ο πιο παλιός μου συνεργάτης από τους συναδέλφους της πρακτικής. Μαζί στήσαμε το πρώτο πληροφοριακό σύστημα το 2016. Εκείνος δηλαδή το έστησε, απλώς μαζί το δουλέψαμε. Τότε που ήμασταν μόνο 6 τμήματα στο Πανεπιστήμιο και όχι 20+. Οπότε είναι πολύ σημαντικό άτομο στην πρακτική άσκηση ο Μινάς και επιβλέπει και το πληροφοριακό σύστημα το καινούριο. Και ναι, Μινά, πες μας. Βέβαια, η εμπειρία αυτή που έχουμε έχει μεταφερθεί και στους συνεργάτες μας. Άρα Βέβαια. όλοι πια θεωρώ και είναι αρκετά έμπειροι
στο να διαχειρίζονται οτιδήποτε πρόβλημα. Αυτό ήθελα να πω, ότι το πρόγραμμα της πρακτικής άσκησης, εγώ είμαι 11 χρόνια περίπου και συνεχίζω να είμαι με το ίδιο ενδιαφέρον και έχουμε περάσει από διάφορα στάδια. Τώρα θεωρώ είναι από την στην πιο όριμη κατάσταση που είναι, που έχουμε και ένα πολύ σύγχρονο πληροφοριακό σύστημα, το οποίο το αναπτύσσουμε in-house και έτσι οτιδήποτε πρόβλημα και να βρεθεί μπορούμε εμείς οι ίδιοι να το επιδιορθώσουμε. Άρα αν βρίσκετε προβλήματα μην διστάζετε να μας ενημερώνετε για να τα φροντίζουμε. Και θα έλεγα και κάτι άλλο, ότι ως τμηματικό υπεύθυνο και οι άλλοι, όταν έχετε οι φοιτητές κάποιο πρόβλημα, όταν δηλαδή σας ζητούν να κάνετε πράγματα τα οποία δεν εμπίπτουν στα τυπικά καθήκοντα που έχετε, πρέπει να μας ενημερώνετε. Δηλαδή να σας πω για παράδειγμα, το 2016 είχαν κάνει πρακτική σε κάποια εταιρεία και τους είχαν βάλει φοιτήτριές μου να μοιράζουν φυλάδια διαφημιστικά. Αυτό είναι εκτός των αρμοδιοτήτων. Ή ένα άλλο άτομο το είχαν βάλει να μεταφέρει υπολογιστές συνεχώς, ολόκληρη αποθήκη να βιάζει να μεταφέρει από ένα σημείο στο άλλο, που και αυτό είναι εκτός των αρμοδιοτήτων. Δηλαδή, μην διστάσετε να πείτε όχι ή να επικοινωνήσετε μαζί μου, να στείλετε ένα email για να το διευθετήσουμε. Και εννοείται ότι πρέπει να κάνετε πράγματα που εμπίπτουν μόνο στην πρακτική σας άσκηση, όχι άσχετα με αυτήν. Και αυτό βέβαια σημαίνει να μας ενημερώνετε όμως. Δηλαδή, μην μετά από ένα μήνα έρθετε και πείτε, με βάλανε με ένα μήνα και π.χ. μοίραζα φυλάδια. Αυτό τότε είναι εις βάρος το δικό σας. Άρα, οτιδήποτε συμβεί που το θεωρείτε ότι κάτι δεν πάει καλά, ενημερώστε τον τμηματικά υπεύθυνο ή τον εξωτερικό συνεργάτη και άμεσα θα τα επιληφθούμε. Δηλαδή, τα email τα κοιτάμε όλοι μας 2-3 φορές τη μέρα. Άμεσα δηλαδή θα έχετε κάποια απάντηση και κάποια διευθέτηση. Ακόμα μπορεί να αλλάξουμε και φορέα. Άμα δούμε ότι ο φορέας δεν είναι σωστός, το βάζουμε σε blacklist και ασφαλώς και κάνουμε και αλλαγή φορέα. Τώρα κάτι άλλο, ο Σταμάτης είπε πάρα πολύ ωραία, τέλεια και έχει και πολύ ωραία εφράδια. Εγώ θα πω για τις αιτήσεις, ότι ακόμα και να μην ξέρετε αν θα κάνετε πρακτική αίτηση, γιατί το διάστημα αυτό καλύπτει και το καλοκαίρι. Ακόμα μπορεί να μην είστε σίγουροι, κάντε αίτηση, αλλά μέσα στους επόμενους 1-2 μήνες ενημερώστε αν δεν πρόκειται να κάνετε πρακτική άσκηση, ώστε να πάμε στους επιλαχόντες. Άρα, ακόμα και αυτή τη στιγμή, γιατί μπορεί να είναι νωρίς, να πει τώρα ξεκινάει η χρονιά, δεν ξέρω πώς θα πάει, κάντε αίτηση, αλλά μέσα σε 1-2 μήνες αποφασίζετε τελικά αν θα κάνετε ή όχι πρακτική άσκηση. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι στην πρακτική άσκηση είστε σαν εργαζόμενοι στην εταιρεία, δηλαδή πρέπει να έχετε μια συνέπεια και έναν επαγγελματισμό. Άρα, ακόμα και στη συνέντευξη, στο interview που θα πάτε για την εταιρεία, προσπαθήστε να είστε και συνεπείς στην ώρα σας και να μιλήσετε σαν ένα μελλοντικό εργοδότη. Πώς θα πηγαίνατε όταν έχετε πάρει το πτυχίο προσέβρεση εργασίας και θα κάνετε interview, με τον ίδιο επαγγελματισμό να πάτε. Μην το δείτε σαν κάτι χαλαρό, πάμε έτσι και υπάρχει ένα υφάκι λίγο όχι επαγγελματικό, δηλαδή φοιτητικό πιο πολύ. Πρέπει να πάτε ως εργαζόμενοι επαγγελματίες και αυτό αφήνει μια καλή εικόνα στον εργοδότη. Δηλαδή, ο άλλος για να σας επιλέξει, όπως και εσείς για να το επιλέξετε, πρέπει να εμπνέει εμπιστοσύνη και επαγγελματισμό. Δεν θα πάρουν κάποιο φοιτητή που είναι πολύ πιο χαλαρός, που ίσως λέει βλέπουμε, έρχομαι και θα δω κτλ. Πρέπει να δείχνετε μια σοβαρή εικόνα και κατέληξε αυτό που θυμήθηκα. Όταν μάθετε τα τελικά αποτελέσματα, αμέσως ξεκινάτε να ψάχνετε φορέα ακόμα και αν είναι για το καλοκαίρι. Ειδικά σε μεγάλες εταιρείες που έχουν διάφορα στάδια από interviews για να σας δεχτούν και να σας ανοίξουν θέση, είναι αρκετά χρονοβόρα διαδικασία. Δηλαδή μπορεί να πάρει 2 ή 3 μήνες. Σε μεγάλες εταιρείες πληροφορικής αναφέρομαι που βλέπω εγώ τους φοιτητές μου. Άρα μην λέτε κατά το Πάσχα θα αρχίσω να ψάχνω εταιρεία, ειδικά αν θέλετε για το καλοκαίρι. Ξεκινάτε από τώρα και θα προλάβετε να κάνετε το διάστημα που θέλετε εφόσον σας επιλέξουν. Αυτά, δεν θα χρησιμοποιήσω άλλο το χρόνο σας. Ευχαριστώ. Ωραία. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, Μινά. Πάρα πολύ χρήσιμα και αυτά από τη δική σου εμπειρία. Μπορούμε να περάσουμε σε ερωτήσεις. Μπορεί να γίνει αυτό με το σήκωμα του χεριού και με σειρά προτεραιότητα. Ωραία. Γιάννη. Κολόχτης Γιάννη. Μετά ο Άλμπι Αλέξανδρος Τσάνη. Γεια σας. Ακούγομαι? Βεβαίως. Ναι. Μια ερώτηση λίγο πιο πολύ τεχνική. Θέλω να ρωτήσω ότι, ας πούμε, εγώ είμαι στο τμήμα ηλεκτρολόγων. Ωραία. Είμαι στο 1ο εξάμηνο και μου μένουν 6 μαθήματα, όλα χειμερινού εξαμήνου για πτυχίο. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και να την κάνω την πρακτική,
Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο, ακόμα και καλοκαίρι, πρέπει να δηλώσω στη δήλωσή μου την πρακτική άσκηση ως μάθημα τώρα του χειμερινού? Αυτό. Ωραία. Κώστα, μπορείς να απαντήσεις στο φοιτητή μας? Επειδή το κάθε τμήμα διαχειρίζεται λίγο διαφορετικά την πρακτική, εάν όταν κάνετε δήλωση μαθημάτων σας εμφανίζει την πρακτική άσκηση, εγώ θα έλεγα να τη δηλώσετε. Εάν η πρακτική ξεκινήσει μέσα στο ερεινό εξάμηνο, θα καταχωρηθεί από τη γραμματεία, γιατί καταχωρείται από τη γραμματεία, δίνονται τα στοιχεία από τον εκάστοτε συνεργάτη του Γραφείου Πρακτικής στη γραμματεία και η γραμματεία καταχωρεί την πρακτική άσκηση. Επομένως, εσείς, εάν σας δίνετε δυνατότητα να δηλώσετε την πρακτική, δηλώσετε την ως μάθημα. Σε κάποια τμήματα δεν δίνεται δεν υπάρχει δήλωση πρακτικής ως μάθημα, την καταχωρεί απευθείας η γραμματεία. Και σε κάποια τμήματα είναι και έξτρα από τα ECTS. Ναι, Δηλαδή, ακριβώς. ολοκληρώνουν το πρόγραμμα σπουδών με 240 ECTS και η πρακτική άσκηση δηλώνεται στο παράρτημα σπουδών ως κάτι έξτρα με έξτρα ECTS. Δηλαδή υπάρχουν δύο κοινά. Ή κάποια τμήματα έχουν σαν μάθημα και άρα σου λέει παίρνεις τόσα ECTS και συμπληρώνεις τα 250 και μέσα στα 250 είναι και πρακτική, ή είναι έξτρα από το πρόγραμμα σπουδών σου. Οπότε γι' αυτό είπε ο Κωνσταντίνος προηγουμένως ότι εξαρτάται από την πολιτική του τμήματος και αν η πρακτική είναι included, το πρόγραμμα σπουδών είναι κάτι plus στο πρόγραμμα σπουδών. Σε εμάς είναι plus στους ηλεκτρολόγους και Γιάννη, αν έχεις slot, γιατί νομίζω 10 δεν είναι τα μαθήματα που μπορείς να δηλώσεις. Από τη στιγμή που είσαι 9, δεν χάνεις τίποτα να το δηλώσεις τώρα και θα το φροντίσεις. Ωραία. Αλλά ακόμα και να μην έχετε slot στους ηλεκτρολόγους, έχουμε πάρει απόφαση ότι επιτρέπεται τροποποιητική δήλωση αν χρειαστεί για την πρακτική άσκηση. Άρα μη σας απασχολείτε, τη δηλώσετε ή δεν τη δηλώσετε, αυτό το φροντίζουμε και το λύνουμε. Εξαιρετικά. Λίγο να προσθέσω. Ρώτησα επειδή να κάνω την δήλωση της πρακτικής στο χειμερινό, αλλά στην ουσία η πρακτική μου θα γίνει το ιαρινό. Άρα Δεν έχουμε πρόβλημα. μπορώ να δηλώσω και 6 μαθήματα και την πρακτική ή 5 και την πρακτική. Αυτό ρωτάω. Το όριο πόσο είναι, δεν μπορείς να τα δηλώσεις όλα? Έχω 6 για πτυχίο, δεν έχω άλλο. Το περασμένο είναι. Δεν λογίζεται. Η πρακτική σε εμάς είναι διπλώμα supplement μόνο, δηλαδή δεν καταγράφεται ως μάθημα που συμβάλλει στη διαμόρφωση του μέσου όρου, άρα το δηλώνεις ως ένα μάθημα που θα καταγραφεί μόνο στο παράρτημα διπλώματος. Οκ. Άρα δεν χρειάζεται δηλαδή να πάρει τη θέση κάποιο άλλο μαθήματος. Άρα θα δηλώσω τα 6 και την πρακτική μου κανονικά. Όχι. Δήλωσε εδώ, ναι. Ευχαριστώ. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Άλμπι, σε ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Υπάρχουν ορισμένοι φοιτητές και φοιτήτριες που εξετάζουν το ενδεχόμενο και ίσως μπορεί να είναι και οριστικό για ορισμένους να προχωρήσουν στην πρακτική τους από το 2026, μέσα στο 2026 δηλαδή. Μπορεί να γίνει η αίτηση και τώρα ή μπορούμε να περιμένουμε και τη δεύτερη πρόσκληση? Θα σου απαντήσει η Έφη. Ναι, μπορείτε να κάνετε αίτηση κανονικά τώρα και ας ξεκινήσετε π.χ. τον Μάρτιο ή τον Απρίλιο ή τον Ιούλιο. Μας ενδιαφέρει να εξασφαλίσετε τη θέση μέσω του προγράμματος ΕΣΠΑ και εφόσον την εξασφαλίσετε και βγουν και τα οριστικά αποτελέσματα, εσείς θα ξεκινήσετε την αναζήτηση φορέα. Ωραία. Αυτό μας δίνει περιθώριο χρόνου. Πέρυσι δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, όμως η Σύγκλιτος φέτος, μετά από η εισήγησή μας δίνει αυτό το δικαίωμα. Οπότε έχουμε πολύ άνεση χρόνου πια να κάνουμε τον προγραμματισμό μας. Και εμείς και εσείς, που είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Ωραία, δηλαδή, ας πούμε, αν εγώ για παράδειγμα εξετάζοντας το ενδεχόμενο να ξεκινήσω το Σεπτέμβριο την πρακτική. Το λέω και με βάση και τους μήνες και τη διάρκεια της Ποιο πρακτικής. Σεπτέμβριο, του Σεπτέμβριο του 26 με... Τον επόμενο, ακριβώς. Μπορώ από τώρα να κάνω την αίτηση ή Ναι. μπορώ να περιμένω? Ναι, μπορείς. Ωραία. Εννοείται ότι μπορείς. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Λοιπόν, κάποιο άλλο χεράκι, κάποια άλλη ερώτηση? Και πάνω σε αυτό που υπόθηκε προηγουμένως, να συμπληρώσω ότι για κάθε τμήμα υπάρχει συγκεκριμένος αριθμός θέσεων. Που Ναι. σημαίνει ότι Το τώρα, είπαμε αυτό πολλές φορές. ναι, την πρόσκληση, οι αιτήσεις που θα υποβάλουν οι φοιτητές και θα εγκριθούν θα καλυφθούν κάποιες θέσεις. Επομένως, όσες εναπομείνουν θα βγουν στη δεύτερη πρόσκληση. Καλό είναι λοιπόν να γίνουν τώρα οι αιτήσεις.
Και θα Ακριβώς. επαυξήσω αυτό ότι άμα γίνουν πάρα πολλές αιτήσεις σε ένα τμήμα και καταληφθούν όλες οι θέσεις, δεν θα μείνουν μετά για δεύτερο γύρο. Άρα να μην είναι σίγουρο για κάποιους ότι ίσως. Δεν είναι απαραίτητο να υπάρξει δεύτερος γύρος άμα κλείσουμε τις θέσεις από τον πρώτο. Η υλοποίηση μας ενδιαφέρει. Η υλοποίηση θα γίνει και στο αερινό. Και στο χειμερινό και στο αερινό. Οι θέσεις, είτε τις κάνουν τα παιδιά στο χειμερινό είτε στο αερινό, ίδιες είναι. Το σύνολο δηλαδή για κάθε τμήμα. Επομένως, τις ανοίγουμε όλες τις θέσεις και ένα παιδί που θέλει να κάνει την πρακτική του το καλοκαίρι, κάνει την αίτησή του από τώρα. Για να έχει και την άνεση και το γραφείο πρακτικής, αλλά και ο ίδιος ο φοιτητής, η φοιτήτρια, να προγραμματίσει καλύτερα την πρακτική του και να ψάξει για φορέα εγκαίρως, να ξέρει από τώρα ότι έχει εξασφαλίσει μια θέση πρακτικής. Κατάλαβες, Μινά? Αλλάζουμε λίγο τη λογική. Ναι, γι' αυτό είπαμε να κάνουν τώρα αιτήσεις, γιατί δεν είναι Α, σίγουρο μπράβο. το δεύτερο γύρο. Αυτό είπα, ναι. Ακριβώς Α, αυτό. ναι, οκ. Είναι λίγο διαφορετική λογική από παλιά, γι' αυτό το τόνισα. Ναι, και από πέρσι έτσι το κάναμε. Δηλαδή πάντα σε. Πέρυσι όχι. Πέρυσι δεν είχαμε πρακτικές. Δεν ξεκινήσαμε τις πρακτικές στο χειμερινό. Που Ναι, πέρυσι ξεκινήσαμε κατευθείαν στο αερινό. Δυστυχώς χάσαμε πάρα πολύ χρόνο πέρυσι. Βέβαια δεν έχουμε ευθύνη εμείς πάνω σε αυτό. Ήταν θέμα του ΕΣΠΑ. Λοιπόν, ναι. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Μην διστάσετε, μην τρέπεστε. Οι πιο Απλά, πολλοί γράφουν και απαντάει η Εφη και οι υπόλοιποι συνεργάτες. απλά και εγώ να τονίσω εκ νέου αυτό που λέγαμε, που υπόθηκε και πριν, να μπορούν τα παιδιά να διαβάζουν. Εγώ αυτό που λέω και σε όλους τους φοιτητές και στις φοιτήτες και στους πρωτοετής ιδιαίτερα, που θα έχουμε και την υποδοχή τώρα τη Δευτέρα, είναι τα πολύ διάσημα αρχικά RTFM. Μην τα εξηγήσεις όμως, γιατί γράφουμε κιόλας. Το Δεν ξέρουν τα πειράζει, παιδιά. θα κάνω. Ελπίζω να το ξέρουν, γιατί είναι πολύ χρήσιμο να διαβάζουν πολύ προσεκτικά, γιατί μέσα είτε στους κανονισμούς σπουδών των τμήματων, είτε μέσα στις προσκλήσεις, ουσιαστικά περιέχονται όλες οι βασικές πληροφορίες για το αν είναι υποχρεωτική ή προαιρετική η άσκηση, για ποια περίοδο αναφερόμαστε, ποια είναι η περίοδος αναφοράς του προγράμματος, από πότε ξεκινάνε, πότε τελειώνουν προφανώς οι αιτήσεις, πώς γίνονται οι αιτήσεις και ούτω καθεξής. Και φυσικά όλες αυτές οι οδηγίες υπάρχουν και στο internship.uwm.gr, έτσι, στην Και ιστοσελίδα φυσικά ουσιαστικά που και είναι αν δεν τις αφιερωμένη στον τομέα της πρακτικής. καταλαβαίνουν, επικοινωνούν και με τους εξωτερικούς συνεργάτες. Εντάξει, απλά εγώ το λέω με τη λογική ότι είναι πάρα πολύ απλά, τέλος πάντων, δοσμένες οι πληροφορίες αυτές, έτσι, με πολύ κατανοητό τρόπο θεωρώ. Φυσικά, αφού τις διαβάσουν, αν γεννηθούν κάποιες περαιτέρω απορίες, εννοείται ότι μας τις απευθύνουν είτε Ναι. σε εμάς τους υπεύθυνους, τους τμηματικά υπεύθυνους, είτε τέλος πάντων και στα γραφεία των συνεργατών της πρακτικής. Απλά καλό είναι, όχι καλό είναι, βασικά είναι πολύ βασικό, δεν το λέω, δεν είναι προαιρετικό, είναι κατά κάποιο τρόπο υποχρεωτικό εντός εισαγωγικών να διαβάζουν πολύ προσεκτικά τις ανακοινώσεις και τις οδηγίες που έχουν στη διάθεσή τους. Αυτό. Ρωτάνε τα παιδιά αν τώρα είμαι στο 7ο και θέλω να κάνω πρακτική στο 8ο. Ναι, μπορείτε να κάνετε την έκθεση τώρα. Το είπαμε με 1000 τρόπους. Όχι, όχι, κυρία Μιχαήλ, μισό λεπτό λίγο. Τι Συγγνώμη. είναι, κάποια ιδιαιτερότητα? Ναι, αυτό είναι η ιδιαιτερότητα, γιατί τώρα αυτό αφορά το τμήμα μευτικής. Λοιπόν, στο Το τμήμα μοευτικής είναι μευτικής, ιδιαίτερη περίπτωση. Ναι, γι' αυτό, ναι. επειδή τη δέχτηκα πολύ αυτή την ερώτηση, να την απαντήσω τώρα που ακούνε όλοι, γιατί Βεβαίως, δεν να βεβαίως. την γράψω. Όσα παιδιά έχουν τις προϋποθέσεις για να κάνουν πρακτική το Νοέμβριο, έχουν περάσει τον συγκεκριμένο αριθμό μαθημάτων, είναι από το 8ο εξάμηνο και πάνω, υποβάλλουν τώρα αίτηση. Για το τμήμα Για μευτικής το λέμε. μευτικής αυτό. Οι υπόλοιποι μπορείτε να κάνετε αίτηση κανονικά και να ξεκινήσετε το καλοκαίρι. Αλλά στη μευτική, επειδή δεν θα έχετε τις προϋποθέσεις τώρα και αίτηση να υποβάλλετε θα βγει άκυρη, όσοι δεν τις έχετε θα κάνετε στην επόμενη πρόσκληση το Φλεβάρι. Για να Ναι, για ξεκινήσετε Μάρτιο, για να Απρίλη. ξεκινήσετε από Απρίλη και μετά. Ναι. Ναι, Έτσι αυτό είναι γίνεται πάντα στη διαφορετικό. Τώρα μευτική. Ναι. δημιουργήθηκε εύλογα η απορία, γιατί άλλα λέω στις ΜΕΣ και άλλα λέω στους υπόλοιπους. Ναι. Λογικό. Όχι. Τώρα θα υποβάλουν αίτηση τα κορίτσια της μευτικής και τα αγόρια της μευτικής που έχουν τις προϋποθέσεις για να κάνουν πρακτική. Όσοι δεν τις έχετε και είστε στο 7ο εξάμηνο, ξαναλέω, θα κάνετε όταν μπείτε στο 8ο, δηλαδή από Φλεβάρι. Η Αυτό μευτική είναι μια ιδιαίτερη Ναι, περίπτωση, ναι, ναι. γιατί έχει πολλές προϋποθέσεις για να μπορέσει να πάει κάποιος για πρακτική. Ναι, ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς την έκθεση. Κάποια άλλη ερώτηση υπάρχει, πρακτική?
Κάτι για τα μαθήματα ρωτάνε, για το ΔΕΤ και το ΔΕΟΣ. Είδα πολλές ερωτήσεις. Ναι, τα απαντάω αυτά. Στο ΔΕΤ, η πρακτική άσκηση αντιστοιχεί σε 2 μαθήματα. Δηλαδή, ο φοιτητής που θα επιλέξει να κάνει πρακτική μπορεί να πάρει απαλλαγή από 2 μαθήματα του 8ου εξαμήνου. Αυτό δεν ισχύει σε όλα τα τμήματα, οπότε θα πρέπει να το δείτε ανάλογα το τμήμα σας. Για το ΔΕΤ δεν ισχύει το ίδιο, αλλά η πρακτική είναι ένα επιπλέον μάθημα επιλογής, όπως αναφέραμε πριν, το οποίο καταχωρείται στο παράρτημα διπλώματος και παίρνετε τα αντίστοιχα ECTS και την προπηρεσία φυσικά, την αμοιβή και όλη την εμπειρία της πρακτικής. Πολύ ωραία. Σας έχει μείνει καμία απορία η οποία πρέπει να λυθεί τώρα ή είστε εντάξει και μπορούμε να κλείνουμε σιγά σιγά αυτή τη διαδικτυακή ενημέρωση? Από ό,τι φαίνεται, αλλά και πάλι σας είπα, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε με τον αντίστοιχο εξωτερικό συνεργάτη, εξωτερική συνεργάτηδα του τμήματος σας. Έτσι, βρείτε στη σελίδα τα ονόματα. Εγώ να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου τόσα χρόνια που δουλεύουμε την πρακτική με πολύ αγάπη. Να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που συμμετείχαν από όσα τμήματα μπόρεσαν να συμμετέχουν σήμερα σε αυτή την ενημέρωση και να τους ευχηθώ μια καλή χρονιά και για την πρακτική άσκηση, να υλοποιήσουμε το στόχο που έχουμε θέσει, να φτάσουμε τον πύχη εκεί ψηλά που τον έχουμε βάλει στο 100%. Λοιπόν, και για άλλη μια περίοδο υλοποίησης. Και πάνω απ' όλα τα παιδιά να έχουν μια καλή πορεία και στην φετινή ακαδημαϊκή χρονιά και να φτάσουν αισίως στην πρακτική άσκηση. Επομένως, μπορούμε να κλείσουμε εδώ τη βιντεοσκόπηση. Κύριε Σεμερτζίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.